Αλέκο, νίκησες τον πόλεμο των καρτών. Γι' αυτό εγώ, ο Distractihawk, ανακηρύσω εσένα νέο αρχηγό της συμμορίας. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα κόλλιε. Δείχνει στην ουσία ότι είσαι αρχηγός της συμμορίας. Όχι μόνο αυτό, αλλά μαζί με τη νίκη σου έρχονται και βραβεία. Ακολούθησέ με. Βασικά όχι, μείνε εδώ. Θα έρθω εγώ με το βραβείο σου, οκ? Οκ. Ωραία. Γάμο το σου είναι βαρύ. Sorry, Ορίστε το βραβείο σου. Δεν κατάλαβα τι σκάτα είναι αυτό. Κάνε στην άκρη, θα καταλάβεις. Άνοιξε το. Προσπάθησα απ' την άλλη. Ωραία, άνοιξε. Αλέκο, το νίκησες με την αξία σου. 99 ντοναρούμα. Λιποθύμησε. Ρε. Ναι, sorry, αλλά δεν το θέλω αυτό. Τι εννοείς? Άκου, το ξέρω ότι είσαι πολύ ωραίος τύπος και αυτά και μου έδωσες και το 99 ντοναρούμα, αλλά είμαι με τα Angry Birds, δεν μπορώ να τα προδώσω. Κατάλαβα. Λοιπόν, και τώρα που πήρες το 99 ντοναρούμα σου μπορούμε να ξεχάσουμε όλο αυτό το σκηνικό και στο διάολο σου, τι είναι αυτό? Κράτα τα βρώμικα χέρια σου μακριά από τα ντοναρούμα μου. Τι σκατά! Όχι, εγώ δεν το πάρω πρώτος. Όχι εγώ. Φέρε μου εδώ. Φέρε το αυτό το σκατό. Άντε από εδώ. Σώνα. Σκατά, Angry Bird. Οκ. Περιμένετε. Σταματήστε. Αυτό δεν πρέπει να γίνεται για ένα 99 ντοναρούμα. Δεν το καταλαβαίνετε, γαμώ την τρέλα μου. Καλά ντε. Εμείς απλά... You know. Δεν πεθαίνεις κι εσύ να δεις αυτή την κάρτα. Όχι. Λολ. Ξέρεις ότι μπορώ να σε πάω δικαστήριο για παράνομο πόλεμο φάρσας. Μαλάκα, αυτό δεν έχει να κάνει σχέση με το επεισόδιο. Μπορώ και πάλι να το κάνω αυτό όμως. Ωραία, και εγώ μπορώ να σε στείλω δικαστήριο που ήσουν ο βοηθός μου παρακάτω. Μπρο, απλά σταματήστε να τσακώνεστε για τον ντοναρούμα, δεν έχει νόημα. Εσύ δεν έχεις νόημα.
Και έγινες και μικρότερος. Η φωνή μου σου φαίνεται μικρότερη, ο κόλος σου ναι. Σκάσε. Ξέρεις προφανώς ότι εγώ έχω το υπέρτατο όπλο. Σε μένα δεν δοκίμασες το όπλο σου. Αου, Θα τα κακουργήσω τώρα. Αλέκο! Αλέκο, please, μου πάντα ο καλύτερος σου φίλος. Δεν μπορείς για μια φορά να με εμπιστεύσεις. Όχι, ο 99 Ντοναρούμα μου. Περίμενε. Για περίμενε μισό λεπτάκι, τι κρατάει ο άλλος στο χέρι του? Α, είναι ένα μετάλλιο του αρχηγού της συμμορίας. Πάρ' το. Τέλος πάντων, γιατί είναι αυτό εδώ? Γιατί μου το έδωσε αυτός. Αυτός δεν είναι εχθρός μας? Ναι. Αλλά είμαι αρχηγός της συμμορίας και είχα πόλεμο με κάρτες, αλλά τώρα ξαναξεκινάει η μάχη. Έγινε! Γαμώτο σου. Αου. Έλα εδώ μωρέ. Γαμώτη. Είναι δυνατός. Χαχα. Για περίμενε. Ναι. Αφού είσαι εχθρός μας, γιατί έδωσες έναν από τα μέλη μας την κάρτα Ντοναρούμα? Όχι. Όχι, Αλέκο, μη! Θα γυρίσω καταραμένα, Angry Birds, θα γυρίσω. Ναι, wow, φύγε από εδώ. Δώσε μου να τα κουμπίσω λίγο. Δικό μου είναι. Θέλω την κάρτα. Έχει και πρόγραμμα αυτός εδώ. Ναι, λοιπόν. Το βλέπω, ξέρω καλά τι λέει εδώ. Τι? Είναι κάτι συντεταγμένες, πρέπει να πάμε εκεί. Συντεταγμένες, για να δω, πήρα 20 στη γεωγραφία όταν ήμουν γυμνάσιο. Λοιπόν, σύμφωνα με τις συντεταγμένες, αυτό είναι κάπου στη χώρα των γουρουνιών. Στην άκρη της χώρας των γουρουνιών, για την ακρίβεια. Ναι, αλλά νόμιζα ότι η χώρα των γουρουνιών είχε άλλες συντεταγμένες. Ναι, αλλά προφανώς αυτό μπορεί να μας βγάζει στις άκρες. Τότε πάμε με τον 99 Ντοναρούμα να τους... Τώρα έχω μπει στο κουτί αυτού του άχρηστου με τα σκουπίδια του. Δεν σκουπίδια, περιτυλίγματα είναι, πρώτον. Δεύτερον, ωραία, τι θα κάνω με αυτή την κάρτα? Θα είναι το δικό σου όπλο η κάρτα. Οκ. Μιας που μιλάμε για όπλα, πού είναι τα όπλα μας? Πανίβλακες! Μεταφέρετε το φορτίο με τα όπλα των Angry Birds στο κάστρο του Dark One. Μα είναι νύχτα, δεν βλέπεις τίποτα εκεί. Δεν ρώτησα εγώ όμως! Ωραία, περίμενε. Να τα πάμε πίσω στη χώρα μας? Μπα. Δεν υπάρχει καν λόγος. Ελάτε τώρα, φέρτε το φορτίο. Κάντε ρε πιο γρήγορα ρε μαλάκες. Προσπαθούμε. Δύο ώρες αργότερα. Θέλω να ξεκουραστώ.
Μην ξεκουράζεσαι. Δεν έχουμε κάνει Χριστό ακόμα. Κοίτα πόσο λίγο περπατήσαμε. Μα δεν μας αντέχουν τα πόδια μας. Χρειάζεται πραγματικά να σας ξαναπαντήσω αυτή την ερώτηση. Νομίζω ότι η καθημερινότητά σας απλά είναι αυτή η απάντηση. Δεν μας ρώτησες. Αλλά δεν θέλουμε να είμαστε σκλάβοι σου. Δεν είστε δικοί μου. Του βασιλιά είστε. Ωραία, ο βασιλιάς για ποιον λόγο ακριβώς θέλει να βασανιστούμε κυριολεκτικά? Για ποιο λόγο? Ναι. Γιατί? Ρε, λες όντως ο Distracted Hawk να δώσει το 99 Donnarumma στον Αλέκο? Δεν νομίζω, δεν τον έχω για τόσο χαζό πια. Περίμενε. Για ξαναθυμίσαι μου πώς κάνουμε τη full δύναμη του Donnarumma. Οκ, λοιπόν οι κανόνες είναι απλοί. Όπα, κλείσει από το Distracted Hawk. Ναι. Όχι μα. Καλά, είμαστε καθοδόν. Λοιπόν, χοντρέ. Πρέπει να αφήσουμε τα πράγματά μας εδώ. Ο Distracted Hawk μας ζητάει. Τι λες ρε μα, σιγά μη μας αναζητάει ο Distracted Hawk από τώρα. Κι όμως μας αναζητάει, γι' αυτό πάω. Ρε άχρηστα, σας έχει πιάσει ο ύπνος και δεν βλέπετε μπροστά σας. Ωι γαμώτο. Wow. Wow. Τι θέλετε? Θέλουμε την κάρτα Donnarumma. Θέλετε την κάρτα Donnarumma? Ναι. Αυτήν η κάρτα Donnarumma. Πάρ' την. Όψ. Δικό μου όπλο είναι αυτό, εσύ είσαι το σφυρί. Ποιος είπε ότι ήθελα να έχω το σφυρί ρε βλήτο? Λοιπόν, πολύ αργά για να αλλάξεις, γιατί εγώ έχω το 99 Donnarumma και δεν υπάρχει περίπτωση εσύ να... Παπ! Άου ρε! Λοιπόν, θέλεις τον Donnarumma? Ναι. Όχι, δεν τον θέλεις. Όχι, τον θέλω. Γιατί θέλεις τον Donnarumma? Μάλλον γιατί θέλω να χρησιμοποιήσω τη δύναμή του. Ωραία. Τι θα έλεγες αν μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη δύναμη Donnarumma? Επί 10. Αυτό θα ήταν ότι καλύτερο. Πληροφορίες. Λοιπόν, δεν μπορώ. Οκ. Chill. Πληροφορίες. Κοίτα, ναι. Πώς να σου το πω. Παιδιά. Ναι. Δεν θα έπρεπε να ανησυχούμε για το Distracted Hawk και το όχημα που φτιάχνει. Θα ανησυχήσουμε για αυτόν αργότερα, αλλά τώρα πρέπει να δούμε τι θα γίνει με τον Donnarumma. Ωραία. Σκάστε και οι δυο σας. Λοιπόν, ξέρω τι θα κάνουμε. Angry μωρό, έλα εδώ εσύ. Φέρ' το ρολόι. Ωραία, τώρα πήρες το ρολόι και... το σκάσε γάμο το... Τους ξέφυγα. Όχι, δεν τους ξέφυγα. Πστ. Ναι. Βαριέμαι, μπορώ να πάω σπίτι μου? Όχι.
Θέλω να ρυθμίσεις τον προβολέα, θέλω να ρυθμίσεις την πηγή δύναμης να στοχεύει προς την πλευρά των Angry Birds. Μάλιστα. Αϊ, βοήθαμε. Ω σκατά, πες να πέθανε. Δεν πειράζει. Πού θα πάει κι αυτός? Όχι, ο Ντονάρουμα μου. Όχι, πρέπει να πάω γρήγορα. Πάρτα. Ναι, τον πήρε. Δεν μπορώ να με ελέγξω. Ναι. Όχι, ξεφεύγει με κάρτα τον Ντονάρουμα. Γρήγορα, πέτα του το ρολόι. Για τον Ντονάρουμα. Τι στο κολό. Καμότο. Με τύφλωσε, γαμώτο σου. Ρε! Τώρα είναι η ευκαιρία μας. Πάμε. Ναι, έχουμε τον Ντονάρουμα. Ναι, τον πήραμε. Ναι, εγώ έχω τη δύναμη του Ντονάρουμα τώρα, Λέκο. Ετοιμάσου να υποστείς την υπέρτατη συνέπεια. Πριν κάνεις την κίνηση, θέλω λίγο να σκεφτείς. Τόση ώρα τσακωνόμαστε μεταξύ μας, ενώ πρέπει να ψάχνουμε τον εχθρό. Ναι, όντως. Ξέρεις ποιο είναι το πιο άσχημο αυτής της υπόθεσης? Τι? Ο Γουρούνας είναι ακόμα εκεί πάνω. Εδώ ακριβώς είμαι. Και έρχεται ο Distractihawk και μόνο ένα πράγμα μπορεί να το σταματήσει. Ρε, οι συντεταγμένες. Τι? Μπορεί να οδηγούν στο πράγμα που μας λέει το Γουρούνι. Angry Bird μωρό, παιδιά, ελάτε. Τι Παναγία και Χριστέ. Θα μπλέξουμε εμείς καημένοι πάλι.